Δεν βλέπω τον κύριο Whitman. Πού είναι? Τι μπορώ να κάνω? Α, ο αριθμός του τηλεφώνου του. 1544 869 421. Παρακαλώ, 1544 689 421 στο τηλέφωνο ο Πίτερ Whitman. Γεια σας κύριε Whitman. Είμαι ο Ζαν. Είμαι στο αεροδρόμιο. Πού είσαστε? Είμαι στο σημείο συνάντησης. Μπορείτε να με δείτε? Ναι, μπορώ. Σας βλέπω τώρα. Γεια σας, είσαστε ο Ζαν Μαρτάν? Ναι, είμαι. Είμαι ο Ζαν Μαρτέν. Είμαι ο Πέτρος Whitman. Πώς είστε? Καλωσορίσατε στο Λονδίνο. Πώς είστε κύριε Whitman? Το αεροπλάνο σας καθυστέρησε. Ναι, το αεροπλάνο μου καθυστέρησε. Ας πάρουμε ένα ταξί και ας πάμε στο ξενοδοχείο σας. Ποιο είναι το όνομα του ξενοδοχείου σας? Happy Traveler. Είναι το ξενοδοχείο σας κοντά στο αεροδρόμιο? Δεν ξέρω. Θα ρωτήσω τον οδηγό του ταξί. Παρακαλώ, το ξενοδοχείο Happy Traveler είναι κοντά στο αεροδρόμιο? Όχι και τόσο κοντά. Πώς θα κοστίσει να πάμε εκεί? Περίπου 25 λίρες. Εντάξει, ορίστε η αποσκευή μου. Είναι μία βαλίτσα. Αυτό θα κοστίσει 5 λίρες παραπάνω. Γεια σου Ζαν, θα σε δω αργότερα στη μονάδα. Γεια σας κύριε Whitman. Σας ευχαριστώ πολύ που με συναντήσατε στο αεροδρόμιο. Φτάσαμε στο ξενοδοχείο. Το κόστος είναι 30 λίρες. Μπορώ να έχω μία απόδειξη παρακαλώ? Κανένα πρόβλημα. Ορίστε η απόδειξή σας. Καλησπέρα, μπορώ να σας βοηθήσω? Ονομάζομαι Ζαν Μαρτέν. Έχω κάνει κράτηση για δωμάτιο. Μάλιστα, μισό λεπτό να δω. Α, εδώ ένα μονόκλινο. Αριθμός 224. Εντάξει, αριθμός δωματίου 224. Έχετε το διαβατήριό σας? Ναι, ορίστε το διαβατήριό μου. Ορίστε το κλειδί σας. Ευχαριστώ. Πού είναι το σανσέρ? Η βαλίτσα μου είναι βαριά. Το ασανσέρ είναι εκεί, στα αριστερά. Παρακαλώ, πού σερβίρετε το πρωινό? Στην αίθουσα πρωινού, εκεί στα αριστερά. Ευχαριστώ. Καλημέρα. Μπορώ να έχω ένα τσάι και ένα τόστ παρακαλώ? Βεβαίως, μπορείτε να αυτοεξυπηρετηθείτε εκεί. Ευχαριστώ. Πού μπορώ να καθίσω? Υπάρχει μια θέση στο τραπέζι που είναι στη γωνιά. Γεια σας. Μπορώ να καθίσω εδώ? Ναι, φυσικά. Καλημέρα. Καλημέρα. Ονομάζομαι Ζαν Μαρτέν. Χάρηκα για τη γνωριμία. Είμαι η Σάντρα Πρίγκλ. Χαίρομαι πολύ. Θα φύγω μετά το πρωινό. Από πού μπορώ να πάρω το λογαριασμό? Μπορείτε να δηλώσετε την αναχώρησή σας στη ρεσεψιόν. Μπορώ να κανονίσω την αναχώρησή μου τώρα και να έχω το λογαριασμό παρακαλώ? Πού είναι η στάση του λεωφορείου? Βρίσκεται στα αριστερά σου νεαρέ. Ευχαριστώ. Από πού μπορώ να αγοράσω ένα εισιτήριο παρακαλώ? Λεωφορείου? Από το εκδοτήριο εισιτηρίων. Ένα εισιτήριο για το Which Table παρακαλώ? Με επιστροφή? Όχι, απλής μετάβασης. Πόσο κοστίζει? Ορίστε, είναι 22 λίρες. Ω, είναι ακριβό. Υπάρχει φοιτητικό? Όχι, φοβάμαι πως όχι. Πόσο μακριά είναι το Which Table? Είναι 60 μίλια. Πότε φεύγει το λεωφορείο? Μπορείς να δεις τον πίνακα αναχωρήσεων που είναι εκεί. Φεύγει σε μισή ώρα από την αποβάθρα αριθμός 3. Πού μπορώ να περιμένω? Μπορείς να περιμένεις στην αίθουσα αναμονής στα δεξιά. Ευχαριστώ για τη βοήθεια. Καλημέρα. Πού βρίσκεται η ηχθειοκαλλιέργεια μπλε πέστροφα παρακαλώ? Πόσο μακριά είναι? Συγγνώμη, δεν γνωρίζω. Καλημέρα. Πού βρίσκεται η ηχθειοκαλλιέργεια μπλε πέστροφα παρακαλώ? Πόσο μακριά είναι? Α, είναι κοντά. Προχωρήστε ευθεία και μετά πάρτε το δεύτερο δρόμο στα αριστερά για περίπου 200 μέτρα. Μετά παίρνετε το μικρό μονοπάτι στα δεξιά. Είναι μόνο 10 λεπτά περπάτημα. Το δεύτερο δρόμο αριστερά και το μικρό μονοπάτι μετά από 200 μέτρα. Όχι. Λάθος μου. Πρέπει να πάρετε ένα τρίτο δρόμο στα αριστερά. Μετά ευθεία κατά μήκος του μικρού μονοπατιού. Στρίβετε δεξιά όταν δείτε ένα ροζ ακρότημα. Δεν είμαι σίγουρο πόσο μακριά είναι, αλλά δεν γίνεται να το χάσετε. Αριστερά, δεξιά και στροφή στο ροζ αγρόκτημα. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Καλημέρα. Είμαι ο Ζαν Μαρτέν. Είστε ο κύριος Πέλετ? Ναι, είμαι. Χαίρομαι που σας βλέπω κύριε Μαρτέν. Είστε ο νέος Γάλλος εκπαιδευόμενος. Σωστά? Πώς είστε? Μια χαρά. Εσείς πώς είστε? Αυτό είναι το συμβόλαιό μου. Η μελέτη μου αφορά τις πέστροφες.
Ωραία, ωραία, ωραία. Είμαι αυτός που θα σας βοηθήσει στην εκπαίδευσή σας. Θα σας ξαναδώ. Ευχαριστώ. Αυτό είναι πολύ ευγενικό εκ μέρους σας. Αυτό είναι το εργαστήριό μας και το γραφείο μας εκεί στη μέση της αυλής. Οι δεξαμενές είναι εκεί εσωτερικά και εξωτερικά από το καφέ κτίριο. Αυτό στο εσωτερικό είναι το ανακυκλούμενο σύστημα και το υπόστεγο στα αριστερά στη γωνία. Κάτω από το υπόστεγο υπάρχει ο καθαριστής υψηλής πίεσης και ο μεταφορέας βαρέων φορτίων. Στο κτίριο πίσω από το υπόστεγο αποθηκεύουμε την τροφή. Ωραία! Τώρα ας κάνουμε ένα διάλειμμα για καφέ και μετά μπορείς να ξεκινήσεις. Καλησπέρα. Είστε ο Γάλλος εκπαιδευόμενος? Ναι, είμαι. Είμαι ο Ζαν Μαρτάν, ο εκπαιδευόμενος του κυρίου Πέλετ. Έχετε κάποια διαθεσιμότητα σε δωμάτια? Χάρηκα για την γνωριμία. Ναι, υπάρχουν διαθέσιμα δωμάτια. Περάστε να δείτε αυτό το μικρό διαμέρισμα. Υπάρχει κουζίνα και μπάνιο? Η κουζινούλα στην γωνία έχει κουζίνα με υγραέριο. Το μπάνιο βρίσκεται στην άλλη μεριά του διαδρόμου. Ωραία. Υπάρχουν σεντόνια, πάπλωμα και μαξιλάρι? Ναι, στην τουλάπα. Ωραία. Και πού είναι οι πετσέτες μπάνιου? Στο μπάνιο, δίπλα στο ντους και τον νηπτήρα. Εντάξει. Υπάρχει ψυγείο και φούρνος μικροκυμάτων? Στην κουζίνα, δίπλα στην καφετιέρα. Υπέροχα. Και πόσο θα κοστίσει το ενοίκιο? 70 λίρες την εβδομάδα. Δεν είναι φτηνό, αλλά είναι πλήρως επιπλωμένο. Το διαμέρισμα έχει όλα όσα χρειάζομαι, θα το κρατήσω. Θα σας δω το βράδυ. Πρέπει να αγοράσω φαγητό. Θα σας δω αργότερα. Καλησπέρα, μπορώ να σας βοηθήσω? Καλησπέρα. Μπορώ να έχω λίγο ψωμί και ζαμπόν, παρακαλώ? Ορίστε, ψωμί και 2 φέτες ζαμπόν. Ναι, 2 φέτες ζαμπόν. Τι άλλο θα θέλατε? Θέλετε καφέ, στιγμαίο καφέ? Ναι, λίγο καφέ παρακαλώ. Ο στιγμίος καφές είναι εντάξει. Θέλετε ζυμαρικά? Ναι, θα ήθελα και ζυμαρικά. Θέλετε βούτυρο, μαρμελάδα? Ναι, λίγο βούτυρο και λίγη μαρμελάδα. Θέλετε τυρί, ζάχαρη? Ναι, λίγο τυρί και λίγη ζάχαρη. Σας ευχαριστώ. Πόσο κοστίζουν? Είναι 27 λίρες. 27 λίρες. Ορίστε. Από πού είστε? Από τη Γαλλία? Από τη Γαλλία. Είμαι Γάλλος. Λοιπόν, Ζω, η δουλειά σου σήμερα είναι να κάνεις διαλογή, να ζυγίσεις τα ψάρια και να πάρεις δείγμα από το νερό. Εντάξει, διαλογή, ζύγισμα των ψαριών και δείγμα νερού για ανάλυση. Σωστό. Ας κοιτάξουμε τα ψάρια. Ναι, ας τα δούμε. Είναι πολύ οχρά και δεν μπορούν να κολυμπήσουν. Κοίτα τα πτερίγια και τα λέπια τους. Και τα στόματα και τα μάτια τους επίσης. Τι να κάνουμε? Ας καθαρίσουμε τις δεξαμενές. Και ας αναλύσουμε το νερό. Νομίζω ότι πρέπει να καλέσουμε τον κτηνίατρο. Ναι, ας πάμε στο γραφείο. Γεια σας. Μπορώ να μιλήσω στον κύριο Health από την εταιρεία Vets και Labs? Ο ίδιος. Τι μπορώ να κάνω για σας? Έχουμε ένα πρόβλημα με τα ψάρια μας, την ιχθυοκαλλιέργεια μπλε πέστροφα. Μισό λεπτό. Θα σας συνδέσω με τον καλύτερο τεχνικό μας. Γεια σας! Μπορείτε να μου περιγράψετε τα συμπτώματα? Τα πτερίγια είναι κατεστραμμένα, τα βράχια οχρά, το στόμα κόκκινο εσωτερικά. Πόσα ψάρια υπάρχουν αναδεξαμενή? Περίπου 500. Ποιος τα ταΐζει και πόσο τακτικά? Η τεχνικός μας, η Λάρα Κίνγκ, μια φορά ημερησίως. Πόσο τακτικά ανανεώνεται το νερό? Κάθε 2 μέρες. Πού πηγαίνουν τα απόβλητα? Σε έναν σταθμό καθαρισμού νερού. Εντάξει, στείλτε μας δείγματα νερού και ψαριών. Θα το κάνουμε. Πότε μπορούμε να έχουμε τη διάγνωση? Δεν γνωρίζω. Καλέστε αργότερα. Εντάξει, θα σας στείλουμε τα δείγματα και θα σας τηλεφωνήσουμε αργότερα. Ευχαριστώ. Γεια σας. Γεια σας. Είμαι ο κύριος Health από την εταιρεία Vets and Labs. Μπορώ να μιλήσω στον κύριο Πέλετ, σας παρακαλώ? Ο κύριος Πέλετ λείπει αυτή τη στιγμή. Είμαι ο Σαν Μαχτέν, ο εκπαιδευόμενος. Παραλάβαμε τα δείγματα και τα αναλύσαμε. Τα πτερίγια είναι καταστραμμένα. Τα πτερίγια, μάλιστα. Τα βράχια είναι οχρά. Τα βράχια, μάλιστα. Τα λέπια έχουν προσβληθεί. Τα λέπια, μάλιστα. Και επίσης το στόμα έχει προσβληθεί άσχημα. Ναι, το στόμα είναι ερυθρό εσωτερικά. Για το λόγο αυτό πιστεύουμε ότι είναι ERM, ερυθροστρωμιάση. Τι θεραπεία απαιτείται? Θα πρέπει να διεξάγουμε κάποια τεστ ακόμα, αλλά υπάρχει θεραπευτική τροφή στην οποία μπορείτε να χρησιμοποιήσετε. Τα ψάρια υποφέρουν από στρες. Μήπως κάνετε διαλογή ψαριών πρόσφατα? Νομίζω. Σας παρακαλώ κάντε τους παραπάνω ελέγχους και εμείς θα αγοράσουμε τη θεραπευτική τροφή που προτείνετε.